Θα προχωρήσουμε στην κυρία Καρατσόγλου, που θα μας μιλήσει για νεότερα δεδομένα στη διαχείριση προχωρημένου HER2 θετικού καρκίνου μαστού. Καλημέρα και από εμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Θα μιλήσουμε για τα νεότερα δεδομένα στη διαχείριση του προχωρημένου HER2 θετικού καρκίνου του μαστού. Όπως γνωρίζουμε, η υπερέκφραση της HER2 πρωτεΐνης αποτελεί έναν ισχυρό δυσμενή προγνωστικό παράγοντα, αλλά και ισχυρό προβλεπτικό δείκτη ανταπόκρισης στην στοχευμένη θεραπεία. Είναι ένας υποδοχέας τυροσινικής κινάσης, μέλος της ευρύτερης οικογένειας των υποδοχέων του επιδερμιδικού αυξητικού παράγοντα. Εκφράζεται φυσιολογικά στην κυταρική μεμβράνη σε όλους σχεδόν τους ιστούς του σώματος. Τα φυσιολογικά επιθυλιακά κυττάρια του μαστού έχουν ένα αντίγραφο του HER2 γονιδίου σε κάθε χρωμόσωμα 17, ενώ όλα σχεδόν τα καρκινώματα του μαστού εμφανίζουν σε κάποιο βαθμό έκφραση του HER2. Όσον αφορά τις ασθενείς με καρκίνο του μαστού, 15% εξ αυτών θεωρούνται HER2 θετικές και 85% HER2 αρνητικές. Ένα 60% όμως από τις HER2 αρνητικές έχει χαμηλή έκφραση του HER2, που αυτή μεταφράζεται σε 1 σταυρό ανασωστοχημικά ή 2 σταυρούς ανασωστοχημικά και αρνητικό in situ υβριδισμό. Και η ιστορία της στόχευσης του HER2 ξεκινάει πριν από 22 χρόνια με την ανακοίνωση της μελέτης του Trastuzumab, που έφερε επανάσταση στη θεραπευτική του νοσήματος, μέχρι πέρσι με τα δεδομένα της μελέτης Destiny Breast 01 και το Trastuzumab deruxtecan, που ήταν μια δεύτερη επανάσταση για εμάς σε αυτόν τον τομέα. Ξεκινάμε με την πρώτη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου. Εδώ το gold standard παραμένει η μελέτη Κλεοπάτρα και ο συνδυασμός ταξάνης με Trastuzumab και Pertuzumab. Το όφελος στο PFS και στο US από το συνδυασμό ήταν ξεκάθαρο. Αφορούσε όλες τις υποομάδες ασθενών, ανεξάρτητα από ηλικία ή στάτους ορμονικών υποδοχέων. Όπως βλέπουμε, με βάση τα δεδομένα πλέον στους 100 μήνες έχουμε ένα μέσο PFS 19 μηνών και μία μέση ολική επιβίωση 57 μήνες, ενώ αυτό που αξίζει να αναφερθεί από τα αναθεωρημένα δεδομένα είναι ότι σήμερα, μετά από 100 μήνες, 16% των ασθενών δεν έχουν παρουσιάσει πρόοδο νόσου, ενώ πρακτικά 1 στις 3 ασθενείς είναι εν ζωή. Κάποιες μελέτες όσον αφορά το σκέλος της συντήρησης μετά από θεραπεία πρώτης γραμμής με το συνδυασμό Κλεοπάτρα, οι οποίες είναι ενεργείς, είναι η μελέτη Πατίνα, στην οποία ασθενείς οι οποίες είναι ορμονοθετικές και HER2 θετικές μετά τη θεραπεία πρώτης γραμμής τυχεοποιούνται σε Palbociclib με Trastuzumab, Pertuzumab και ενδοκρινική θεραπεία, έναντι πλασίμπο με Trastuzumab και Pertuzumab, με πρωτεύον καταληκτικό σημείο το PFS. Και η μελέτη HER2 Climb 05, στην οποία οι ασθενείς μετά από το συνδυασμό της μελέτης Κλεοπάτρα τυχεοποιούνται σε Tucatinib με Trastuzumab και Pertuzumab, έναντι πλασίμπο και Trastuzumab και Pertuzumab. Σίγουρα περιμένουμε τα αποτελέσματα των μελετών με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Όσον αφορά τώρα τη δεύτερη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου, από το 2013 μέχρι περίπου πέρσι, το gold standard αποτελούσε το TDM1 με τα δεδομένα της μελέτης Εμίλια, στην οποία είχε δείξει σαφές όφελος σε σχέση με τον συνδυασμό Capecitabine και Lapatinib και ένα πολύ καλύτερο προφίλ τοξικότητας. Και φτάνουμε στο έσμο του 2021 με το Trastuzumab deruxtecan, ένα καινούριο ανασυνδυασμένο HER2 στοχευτικό αντίσωμα, αποτελούμενο από το IgG1 Trastuzumab με αναστολέα τοποϊσομεράσης 1. Και ποια είναι η διαφορά του από το TDM1, το μέχρι τότε gold standard? Μετά την ενσωμάτωση του υποδοχέα με το φάρμακο γίνεται η ενδοκυτάρωση του συμπλόκου, αποδόμηση στα λυσοσώματα και απελευθέρωση του χημειοθεραπευτικού παράγοντα μέσα στο κύτταρο και κατ' επέκταση η θανάτωση του καρκινικού κυττάρου. Και κάπου εδώ θα σταματούσε τη δράση του το TDM1. Ποια είναι η διαφορά? Το Trastuzumab deruxtecan μετά τη θανάτωση του νεοπλασματικού κυττάρου μπορεί να διοχετευτεί στο περιβάλλον, να εισέλθει στα γειτονικά νεοπλασματικά κύτταρα μέσω μεμβράνης και να προκαλέσει θάνατο και άλλων νεοπλασματικών κυττάρων.
Η πρώτη μελέτη του φαρμάκου ήταν η Destiny Breast 01, μία μελέτη φάσης 2, στην οποία είχαμε πολύ καλές ανταποκρίσεις, overall response rate 62%, μέσο PFS 19 μήνες και μέση ολική επιβίωση 29 μήνες. Με βάση τα δεδομένα αυτής της μελέτης, το φάρμακο καθιερώθηκε τότε στην τρίτη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου. Στη συνέχεια σχεδιάστηκε η Destiny Breast 02, στην οποία χορηγήθηκε το φάρμακο έναντι του τραστούσμα με καπεσίταμπιν ή λαπάτινιπ με καπεσίταμπιν και έδειξε με πρωτεύον καταληκτικό σημείο το PFS και έδειξε ξεκάθαρο όφελος τόσο στο PFS όσο και στην ολική επιβίωση. Με βάση την Destiny Breast 02 σχεδιάστηκε η Destiny Breast 03, η πρώτη τυχιοποιημένη φάσης 3 μελέτη του Deruxtecan. Αυτή τη φορά στη δεύτερη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου, οι ασθενείς στοιχειοποιήθηκαν μία προς μία είτε σε TDX είτε σε TDM1. Όλοι γνωρίζουμε τα εντυπωσιακά αποτελέσματα της μελέτης. Στα 2 χρόνια το μέσο PFS ήταν τετραπλάσιο για το trastuzumab deruxtecan σε σχέση με το TDM1. Το όφελος αφορούσε όλες τις υποομάδες ασθενών και αυτό που μας ενδιέφερε ιδιαίτερα ήταν ότι ωφελήθηκαν αρκετά και οι γυναίκες οι οποίες είχαν εγκεφαλικές μεταστάσεις. Όσον αφορά την ολική επιβίωση, πλέον τα δεδομένα μας υποστηρίζουν ότι υπάρχει όφελος από το trastuzumab deruxtecan και στην ολική επιβίωση για αυτές τις ασθενείς. Εντυπωσιακές και οι ανταποκρίσεις για το trastuzumab deruxtecan, 78,5% έναντι 35% για το TDM1 και με βάση τα δεδομένα αυτής της μελέτης το φάρμακο πλέον καθιερώθηκε στη δεύτερη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου, αφήνοντας στην τρίτη το TDM1. Κάποιες μελέτες οι οποίες είναι ενεργείς σε σχέση με το trastuzumab deruxtecan και τα δεδομένα τους τα περιμένουμε στο άμεσο μέλλον είναι η μελέτη Destiny Breast 09, η οποία εξετάζει στην πρώτη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου τη χορήγηση trastuzumab deruxtecan ως μονοθεραπεία ή συνδυασμό deruxtecan με pertuzumab ή τον κλασικό συνδυασμό της μελέτης Κλεοπάτρα με ταξάνι, Herceptin και Πρεζέτα, με πρωτεύον καταληκτικό σημείο το PFS. Όσον αφορά τη δράση του φαρμάκου σε ασθενείς με εγκεφαλικές μεταστάσεις, είχαμε αρχικά κάποια εντυπωσιακά αποτελέσματα από μικρές μελέτες, όπως ήταν η Tuxedo-1, η οποία παρουσιάστηκε στο ESMO Breast του 2022, που έδειξε overall response rate για αυτές τις ασθενείς 73%, η DEBRA 44% και η DFCI με 73%. Με βάση τα δεδομένα από αυτές τις μελέτες, σχεδιάστηκε η Destiny Breast 12, στην οποία οι ασθενείς χωρίστηκαν σε 2 κόρτες με βάση την παρουσία ή όχι εγκεφαλικών μεταστάσεων. Και οι 2 κόρτες ασθενών θα λάβουν trastuzumab deruxtecan στην ίδια δόση και αναμένουμε τις ανταποκρίσεις στην κάθε κόρτη με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μελέτη συνδυασμού για το trastuzumab deruxtecan σε ασθενείς με μεταστατικό HER2 θετικό καρκίνο του μαστού, Destiny Breast 07, δοκιμάζει διάφορα σκέλη συνδυασμού, συγκεκριμένα deruxtecan με durvalumab ή pertuzumab ή paclitaxel ή συνδυασμό durvalumab με paclitaxel ή tucatinib. Από τα πρώτα δεδομένα της μελέτης, ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει ο συνδυασμός του trastuzumab deruxtecan με pertuzumab, καθώς δείχνει αρκετά καλές ανταποκρίσεις. Παραμένουμε τώρα στη δεύτερη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου και έναν HER2 εκλεκτικό TKI, το tucatinib. Η εγκριτική μελέτη του φαρμάκου ήταν η HER2CLIMB, στην οποία ασθενείς στη δεύτερη-τρίτη γραμμή της νόσου τυχιοποιήθηκαν σε tucatinib με trastuzumab και καπεσίταμπιν, έναντι πλασίπο και trastuzumab και καπεσίταμπιν. Υπήρχε όφελος και στο PFS και στο OS, 7,8 μήνες έναντι 5,6 μηνών στο PFS. Βέβαια, κλινικά η διαφορά δεν ήταν τόσο σημαντική, καθώς ήταν μόλις 2,2 μήνες. Υπήρχε και όφελος στην ολική επιβίωση με περίπου 4,5 μήνες διαφορά. Βέβαια, με βάση τα δεδομένα που έχουμε πλέον στα 3 χρόνια, έχει μεγαλώσει αρκετά η διαφορά στην ολική επιβίωση, φτάνοντας στους 5,5 μήνες. Αυτό όμως που είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον σε αυτή τη μελέτη ήταν η ανταπόκριση που υπήρξε στις ασθενείς με εγκεφαλική νόσο. Συγκεκριμένα, οι ασθενείς με εγκεφαλικές μεταστάσεις φάνηκε να έχουν μείωση του κινδύνου πρόοδου νόσου κατά 52% και μείωση του κινδύνου θανάτου κατά 42%.
Το overall response rate για αυτές τις ασθενείς ήταν 47% έναντι 20% για το σκέλος του πλασίμπο. Ενώ το median PFS ήταν 9,5 μήνες σε σχέση με 4 για το πλασίμπο και η μέση ολική επιβίωση 21 μήνες έναντι 11 μήνες για το πλασίμπο. Τα αποτελέσματα ήταν εντυπωσιακά πραγματικά για αυτή την υποομάδα των ασθενών. Όσον αφορά τώρα κάποιες μελέτες του Tucatinib, οι οποίες είναι ενεργείς, μιλάμε για την μελέτη HER2-CLIMB-02, στην οποία ασθενείς στη δεύτερη γραμμή της νόσου τυχεοποιούνται στο συνδυασμό του Tucatinib και TDM1, έναντι TDM1 σαν μονοθεραπεία, με πρωτεύον καταληκτικό σημείο το PFS. Αλλά έχουμε και την μελέτη KATE3, στην οποία ασθενείς στην δεύτερη γραμμή της νόσου τυχεοποιούνται σε TDM1 με πλασίμπο έναντι TDM1 και ατεζολίζουμαμπ. Άρα, αν μπορούμε να έχουμε έναν αλγόριθμο για την αντιμετώπιση των ασθενών με HER2 θετικό καρκίνο του μαστού, στην πρώτη γραμμή μόνη επιλογή παραμένει η χορήγηση ταξάνης με τραστούζουμαμπ και περτούζουμαμπ με βάση τη μελέτη Κλεοπάτρα. Στη δεύτερη γραμμή πλέον έχουμε το τραστούζουμαμπ deruxtecan. Βέβαια, για τις ασθενείς με εγκεφαλικές μεταστάσεις, μια πολύ αποτελεσματική και καλή επιλογή είναι το Tucatinib με τραστούζουμαμπ και καπεσίνταπιν. Στην τρίτη γραμμή της νόσου, ανάλογα με το τι έχει χορηγηθεί ως δεύτερη επιλογή, μπορεί να δοθεί TDM1 ή Tucatinib με τραστούζουμαμπ και καπεσίνταπιν. Τι γίνεται από εκεί και πέρα, από την τρίτη γραμμή της νόσου και μετά? Εδώ έχουμε το Neratinib, ένα pan-HER αναστολέα κοινασών. Η εγκριτική μελέτη του ήταν η μελέτη Νάλα, στην οποία το φάρμακο χορηγήθηκε στη δεύτερη και έπειτα γραμμή της νόσου σε συνδυασμό με καπεσίνταπιν έναντι λαπάτινιπ και καπεσίνταπιν. Φάνηκε στατιστικά σημαντική διαφορά και στο PFS και στην ολική επιβίωση. Κλινικά αυτό δεν μεταφράστηκε σε μεγάλη διαφορά βέβαια, ήταν της τάξης των 2 μηνών. Υπήρξε όφελος και για τις ασθενείς με εγκεφαλική νόσο σε αυτή τη μελέτη, καθώς 11% των ασθενών χρειάστηκε ακτινοθεραπεία για την εγκεφαλική νόσο σε σχέση με το 15%. Και περνάμε τώρα σε κάποια καινούργια στοχευμένα μόρια HER2, τα οποία σίγουρα θα μας απασχολήσουν στο μέλλον. Και είναι το Margetuximab, ένα καινούριο HER2 μονοκλονικό αντίσωμα, το οποίο έχει την ίδια ειδικότητα με το τραστούζουμαμπ, αλλά και την ίδια αποτελεσματικότητα όσον αφορά τη διακοπή του καθοδικού σηματοδοτικού μονοπατιού. Βέβαια, από την χορήγηση του Margetuximab μέχρι στιγμής έχει φανεί ότι ωφελούνται ασθενείς με συγκεκριμένο γονότυπο και συγκεκριμένα με την έκφραση CD16α, ο οποίος ίσως θα μπορούσε να αποτελέσει και έναν προβλεπτικό βιοδείκτη για τη χορήγηση του αντισώματος. Η μελέτη του ήταν η μελέτη Σοφία, μια τυχεοποιημένη φάσης 3 μελέτη, στην οποία ασθενείς από τη δεύτερη γραμμή της νόσου και μετά τυχεοποιήθηκαν σε Margetuximab με χημειοθεραπεία, έναντι τραστούζουμαμπ και χημειοθεραπεία. Όπως βλέπουμε υπάρχει κάποιο σχετικό όφελος στο PFS, το οποίο βέβαια και αυτό δεν είναι κλινικά σημαντικό, είναι μόλις 0,9 μήνες. Παρ' όλα αυτά, το Margetuximab έχει λάβει έγκριση στη δεύτερη γραμμή αντιμετώπισης της νόσου αυτή τη στιγμή. Φάνηκε βέβαια 24% μείωση του κινδύνου προόδου νόσου. Ολοκληρώνοντας λοιπόν τον προηγούμενο αλγόριθμο, μπορούμε να πούμε από την 4η-5η γραμμή και μετά έχουμε το συνδυασμό Neratinib με καπεσίνταπιν, ειδικά για τις ασθενείς που έχουν εμφανίσει εγκεφαλικές μεταστάσεις, ή Margetuximab με χημειοθεραπεία ή τραστούζουμαμπ με λαπάτινιπ. Όσον αφορά τώρα την χορήγηση των CDK4/6 σε αυτές τις ασθενείς, έχουμε τα δεδομένα από τη μελέτη Monarch-HER, στην οποία ασθενείς οι οποίες ήταν ορμονοθετικές και HER2 θετικές τυχεοποιήθηκαν από τη δεύτερη γραμμή νόσου και μετά να λάβουν είτε abemaciclib με τραστούζουμαμπ και fulvestrant, είτε abemaciclib με τραστούζουμαμπ, είτε τραστούζουμαμπ και χημειοθεραπεία. Υπήρξε στατιστικά σημαντική διαφορά στο PFS, εντυπωσιακή όμως ήταν η διαφορά στις ανταποκρίσεις. 33% για το συνδυασμό του abemaciclib με τραστούζουμαμπ περτούζουμαμπ, έναντι 14% για τα άλλα σκέλη. Κάποια μελλοντικά φάρμακα, τα οποία είναι σε μελέτες, είναι το τραστούζουμαμπ duocarmazine, ένα καινούριο HER2 ανασυνδυασμένο αντίσωμα που αποτελείται από το μονοκλονικό τραστούζουμαμπ σε συνδυασμό με έναν αλκυλιούντα παράγοντα, το duocarmazine, και η μελέτη η εγκριτική ήταν η μελέτη TULIP.
το πυρότινιμπ, ένας μη αναστρεφτός πανχέρ αναστολέας, με 2 μελέτες, τη μελέτη Φίμπη, όπου συνδυάστηκε με καπεσίταμπιν έναντι λαπάτινιμπ και καπεσίταμπιν, και η μελέτη Φύλλα. Το ζανιντάμαμαμπ ζοβόντοτιν, ένα αντιχέρ 2 μπάιο-παρατρόπικα συνδυασμένο αντίσωμα, ένα αντίσωμα δηλαδή του οποίου το κάθε σχέλος συνδέεται σε διαφορετικό επίτοπο του HER2 υποδοχέα, και το ντισίνταμαμπ βεντότιν, ένα καινούριο επίσης ανασυνδυασμένο αντίσωμα, το οποίο από τις μέχρι τώρα μελέτες έχει φανεί να έχει ιδιαίτερο όφελος στους ασθενείς με HER2 low έκφραση. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Καρατάσογλου. Καλά το είπα? Καρατράσογλου, ναι. Καρατάσογλου. Πραγματικά μας δώσατε όλα τα τελευταία δεδομένα που αφορούν την χρησιμοποίηση των αντιχέρ φαρμάκων στον καρκίνο του μαστού. Εγώ είμαι, επειδή είμαι ο πιο παλιός εδώ στην αίθουσα, το 1998, όταν ήμασταν στο Άσκο, περίπου 25.000 σύνεδροι, είχαμε σηκωθεί και χειροκροτούσαμε τη μελέτη του Σλάμουν, που έδειξε ότι ο δεύτερος σταθμός μετά τις ορμόνες ήταν το Herceptin. Έτσι. 1/4 χειροκροτούσαμε για αυτές, γιατί δεν είχαμε ξαναδεί τέτοια αποτελέσματα. Έτσι. Ήταν ο δεύτερος μεγάλος σταθμός για την θεραπεία του καρκίνου του μαστού. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω όμως, αν δεν υπάρχει ερώτηση από το ακροατήριο, κυρία Καρατάσογλου. Έχει, ναι. Πες το. Θα ήθελα να ρωτήσω λιγάκι την κυρία Καρατάσογλου, που ενδιαφέρει και ιδιαίτερο στο κομμάτι της ανταπόκρισης στις εγκεφαλικές μεταστάσεις, που βλέπουμε ότι πλέον υπάρχουν δεδομένα και υπάρχει και μια ιεραρχία που προτείνεται στα φάρμακα, για το κομμάτι της τοξικότητας όταν συγχορηγείται μαζί με στηροτακτική ακτινοθεραπεία για εγκεφαλική νόσο. Από όσα εγώ γνωρίζω, υπάρχουν κάποιες ενδείξεις και κάποιο caution, μια σύσταση για κάποια έτσι προσοχή στην συγχορήγηση με το TDM1. Για τα νεότερα φάρμακα που πλέον είναι, από ό,τι καταλαβαίνω, και πρώτης γραμμής, πρώτης επιλογής για αυτούς τους ασθενείς, έχετε υπόψη σας έτσι κάποια δεδομένα για την τοξικότητα? Κυρία Καρατάσογλου, ακούσατε? Ναι, την άκουσα την ερώτηση. Υπάρχουν δεδομένα για την τοξικότητα. Δεν φαίνεται να υπάρχει αυξημένη τοξικότητα, κάτι παραπάνω δηλαδή σε σχέση τουλάχιστον με το τραστούζουμαμπ deruxtecan, το οποίο το προφίλ τοξικότητας είναι γνωστό με αυξημένη πνευμονίτιδα κτλ., τα οποία βέβαια είμαστε πάντα σε επιφυλακή. Κύριος Κάρλος. Δημοσιεύθηκε τώρα μία μελέτη με το τραστούζουμαμπ deruxtecan και ακτινοθεραπεία στερεοταξία, που έχουμε κάποια δεδομένα που λένε ότι η συγχορήγηση έχει περισσότερα ποσοστά ακτινονέκρωσης. Ακριβώς. Και γι' αυτό θέλει λίγο προσοχή αυτό. Η συγχορήγηση δηλαδή αυτό. Πάντως, στις εγκεφαλικές μεταστάσεις, παρότι διαταράσσεται ο αίματοεγκεφαλικός φραγμός, όπως είδατε και την παρουσίαση της κυρίας Καρατάσογλου, μεγαλύτερη διεισδυτικότητα έχουν τα μικρά μόρια, όπως το Tucatinib. Ενώ τα μεγάλα μόρια μπορεί να μην φτάνουν καν εκεί πάνω, παρά τη διαταραχή που υπάρχει από την εγκεφαλική μετάσταση στον αίματοεγκεφαλικό φραγμό. Και το Tucatinib και ένα άλλο που μας έδειξε η κυρία Καρατάσογλου. Το Λαπάτινιμπ.